σας παιδιά, καλώς ήρθατε σε κι άλλο ένα βίντεο μου και σήμερα θα παίξουμε μπαζάς μαζί με τη Μίνι Μεροσδία. Γεια σας παιδιά. Είσαι έτοιμας? Αχα, πανέτοιμος. Θα είναι πάλι μπράβο, είσαι έτοιμος εδώ. Πάμε γιατί μπράβο καλό είναι. Άντες. Εμένα μου αρέσει τέλος πάντων να παίξουμε μαζί με προκαλέσουμε μπράβο. Είσαι. Ωραία. Ας ελπίζω και αυτό να σας αρέσει το βίντεο. Και εδώ, άκου. Και όσοι με βλέπανε στο προηγούμενο κανάλι, σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Ειδικά και 10 subscribers που ήταν και ήμουνα πολύ χαρούμενος γι' αυτό. Αφού πάντα ήθελα να ήμουν YouTuber, αλλά δεν είχα και ένα άλλο κανάλι, αλλά δεν είχα ποτέ subscribers. Και τώρα με το που κάνω αυτό, άρχισα και πένα subs. Οπότε ναι, σας ευχαριστώ πάρα πολύ στο προηγούμενο κανάλι που πήγα 25 subscribers, 26, σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Το εκτιμώ πάρα πολύ αυτό. Αν σου και αυτό το κανάλι να πάει το ίδιο, και άμα πάει και αυτό καλύτερα το έχω. Ήθελα να ανέβει και αυτό το κανάλι. Επειδή καλά ξέρω πως φταίει ο Γιώργος, αυτή η βλακεία του με το email που έγινε έτσι. Αλλιώς δεν θα γινόταν αυτό το πράγμα. Ρε σοβαρολογείς τώρα. Χέρι. Θα στέλνω. Χέρι γι' αυτό. Μα γκάρεσε βραμμένα. Μας μείνεις μόνο μου. Πολεμάς τη Μάξ, πολεμάς τη Μάξ. Ψόφαρε. Shit. Το κατάλαβα για αυτό το κουνιό μου. Ναι. Καλά το πάμε. Πάμε να κάνω. Θα σε δω τι πέρα θα κάνεις. Οκ. Έτσι να πάρω τα rewards μου. Epic Shadow. Καλό είναι. Ναι, εντάξει, άλλες. Ναι, πάμε. Ωραία. Τέλεια. Πρέπει να κάνουμε κάτι. Μα εδώ πέρα καλό για throws. Εμείς δεν έχουμε μαξαρισμένους throws. Ναι. Κανείς δεν είναι throw. Καλύτερα. Ωραία, καλύτερα το έχω. Τι είναι να κάνω. Ωραία. Μπράβο. Είσαι καλός. Ευχαριστώ πολύ. Ναι, σίγουρα τώρα. Oh shit. Ψω. Αυτό καλύτερα. Ναι. Shit. Ναι. Δεν κάνεις σχεδόν τίποτα. Για. Κουβάλισε. Απλά για να παιδί για με πέρα στο λόμπι. Τι παλιά. Ωραία. Τώρα το έχουμε. Πάμε. Oh shit. Όλος έφυγε κιόλας.
δεν ήταν καλό. Και αυτή είναι καλή. Να πάει. Η Jessie είναι καλή. Ναι ρε. Ποιο είναι ρε. Shit. Νόμιζα πως χάσαμε ρε. Μπράβο σου. Σοφά. Τέλεια. Νόμιζα και εγώ τα χάναμε. Μπράβο μου τελικά. Σκάτ. Τα. Παφούς. Κοίτα εδώ τι μου κάνει ρε. Χιλάρω. Κάσερα. Με πέταξε. Τι με πέταξε. Κλείσε το πρόσες. Πες αφού μέσα λίγα λεπτάκια. Ωραία. Να πάλι το σκατό ίστα. Ίστα ήτανε. Δεν είδα καν τι εφαρμογή ήτανε. YouTube ήτανε ρε. Ναι, sorry. Oh shit. Γιατί κολλάω. Τέλος πάντων, έλα εδώ. Είναι αυτό καλύτερα. Ψαβά. Αχα. The box goes boom. Ναι. Μπράβο. Ευχαριστώ. Oh shit. Είναι καμπάς. Τι πήγες εσέναντι σε μένα. Τέλος πάντων. Μόνο εμείς για κάναμε δύο λόγια, δεν ξέρει τίποτα να κάνει. Τι πανιάω. Θέλει play again. Μπα. Αν έτσι πετά μου αγάμω και βίντεο και με κι άλλους φίλους μου, π.χ. τον Γιώργο, και κι άλλους φίλους μου, π.χ. τον Σταύρο και γενικά δω και με αυτούς. Να κάνω τέτοια βιντεάκια μπρόσες, Roblox, τα Roblox και μπρόσες πιο πολύ. Δεν είναι γραμμάτο. Συμφωνιά. Τραβάει καιρό, έγινε. Γραμμάτιο θα είναι. Σου κάνω έτσι. Στιου. Σαν μέτρο για φως ρε. Έχει λιγότερο, χωράει. Ωραία. Άρα θα πάμε. Άντε. Εντάξει, τόσο κόλληκα τι έκανε. Τι είχε δηλαδή να πάμε. Τι θα κάνεις. Ξέρεις πας βολτερία, δεν ξέρω. Αλλά κάποτε. Θα πας στο γιορμά μου. Να. Είναι ωραία το γιορμά μου. Μ' αρέσει. Όντως ωραίο είναι πλάκα. Α, ναι. Και αυτό το πάμε άλλους δύο γύρους έναν και θα κλείσουμε και για αυτό το βίντεο. Κάνα prime, κάνω το είμαι κι εγώ. Ωραία. Ωραία. Τέλεια. Ωραία, πάει. Το σκατογιάζει του.
σε τα χάσω. Τι πιο φάει. Και είμαστε εκεί σε τρεις μεριές. Θα τα κάνει. Δεν είναι ψάφα κι εσύ. Κάνει την τάλη. Ωραία. Τέλεια. Να πάω το σιλβέρ μου το τέτοιο. Ωραία, 5 τροφέια. Εκεί 400. Τέλεια. Ωραία. Αυτό είναι αυτό. Και να πάω και εγώ τα λίγο έτσι. Ναι, και εγώ. Και εγώ τον αυτό κάνω. Ωραία. Gems. Super Air. Coins. Super Air. Credit. Super Air. Gems. Και Super Air. Μόνο Super Air τυχαίνω. Ωραία, πάμε ένα τελευταίο. Ωραία. Τώρα πρέπει να νικήσουμε. Τώρα εσύ ρε. Γιατί. Ωραία, πάμε γρήγορα. Κάτι πάμε. Ναι, τώρα χωρώ. Μπράβο. Να μην κοιτάξεις. Το έχω νομίζω. Έλα εδώ ρε. Μη φοβάσαι. Ωραία παιδιά. Αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα. Ας ελπίζω να σας άρεσε. Θα κάνουμε κι άλλα τέτοια. Έτσι κάντε... ωραία, πάνω πολλά υπότιτλο. Κάντε subscribe και like και άλλα τέτοια βιντεάκια. Γεια σας. Ναι, super. Ωραία, κοντιστά. Γεια σας. Ναι.